Γεια σας παιδιά. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο part αυτού του βίντεο. Αυτής της σειράς βασικά. Στο προηγούμενο επεισόδιο φτιάξαμε το σπίτι αυτό. Και σε αυτό το επεισόδιο πάμε για mine και αυτό λέγε καθόλου το επεισόδιο. Πρέπει να μαζέψουμε φαγητό για να πάμε σπίτι. Ναι, το κατάλαβα αυτό. Εγώ είμαι έτοιμος, έψα φαγητά. Οπότε πιστεύω ήρθε η ώρα να πάμε μέσα στη σπηλιά. Ωραία, ξέρεις. Έλα στο σπίτι μου που είναι δίπλα να σου δώσω και αυτά που είναι. Ναι. Πάρε εδώ. Έχεις δύο πέτρες. Γελάς. Έχει. Πάρε εδώ. Πέτρες. Έχω. Πήρα. Ωραία. Τώρα που το ξαναστέφτομαι, εγώ θα χρειαστώ τόρτσες για την σπίδα. Φέρ' τις μπριζόλες μου ρε μαλάκα. Ποιες μπριζόλες μωρέ, τι λες? Α, όχι, δεν τις πήρες. Είσαι χάζος παιδάκι. Μαλατσία, sorry ρε. Εγώ εδώ από το σπίτι του Χαράλα που θα μπούμε σε αυτή τη σπηλιά εδώ. Μισό λεπτό τώρα, εγώ θα το χρειαστώ σαν το κόλπος εδώ. Μαλάκα έχει διαμάντια. Α, ωραία. Εσύ δεν έχω iron pickaxe, δεν έχω τίποτα ρε, οπότε άμα βρω τίποτα θα σου φωνάξω. Θα πρέπει να τα ψήσω. Ω μαλάκα, είναι πάρα πολλά πράγματα. Θα κάνουμε πόσες φορές. Εγώ ήδη έχω αρχίσει να τρώω ξύλο, τι είναι? Μαλάκα, έχει πόσα διαμάντια. Απλά κατέβα. Θα τα πάρω. Τι κατέβα έχω μείνει ήδη 2,5 καρδιές. Πόσο έχεις μείνει δύο. What the fuck. Έστεσε ο Creeper και μου βγάλε κι άλλα διαμάντια. Α, μόνος είσαι αυτό. Μαλάκα έχω ήδη. Δεν έχω ξερνήσει καθόλου εδώ που κατέβηκα και έχω 10 διαμάντια ξέρω. Έλα με... Θέλουμε iron για full iron πανοπλίες. Και έχω και 11 διαμάντια να μοιραστώ. Τώρα 11 διαμάντια εσύ που βρήκες όλες? Μπρο, με μάτω Θεό και την Παναγία εκεί είχε κάποια και απλά έσκασε Creeper και βρήκα κι άλλα. Diamonds εγώ μαζεύω iron εδώ. Τι πράγματα είναι αυτά? Μαλάκα, όχι κι άλλα διαμάντια. Τι όχι ρε, καλά είναι. Πάρε τι βρεις. Είναι άδικο για σένα ρε. Ρε, Ένα ήταν αυτό. άδικο είναι από τη στιγμή που δεν έχω καν pickaxe, αλλά εντάξει. Βλέπω κι άλλα, δεν γίνεται. Μαλάκα δεν γίνεται. Μαλάκα δεν θα βρω τίποτα εγώ έτσι όπως τα έχω τώρα κάτω. Απλά ήταν εκεί που κατέβηκα. Γιώργο, έλα εδώ τώρα. Έλα εδώ τώρα σε μένα γρήγορα. Μου βλέπεις το nickname μου. Πώς να έρθω ρε μαλάκα? Έλα λίγο. Οριακά έχω πεθάνει. Τι είναι να έρθω? Καλά έρχομαι σε πίσω. Ω, κότσο ζεμπάτσι. Έλα λίγο να δεις μια τον... Έλα στο nickname μου να δεις. Σε βοηθάω. Κατάλαβες τι λέω οριακά έχω πεθάνει? Μαλάκα. Πέθανα. Ω, Βρήκες diamonds. θα δεις. Κοίτα λίγο, σε βοηθάω. Θα πεθάνω πάλι. Έλα, Όχι, θα σκότω τους και εκεί. Κοίτα εκεί απέναντι. Θα βλέπεις τα περίμενε. διαμάντια. Αυτό έλειπε. Εκεί που κοιτάω ακριβώς. Εσύ ήταν να μην βρεις diamonds, Εκεί που είναι ο Creeper, τα βλέπεις τα διαμάντια. Τα είδα, ναι. Όλα δικά σου τα φτιάχνει. Επιτέλους, μάθες να πάρετε κάτι diamonds. Αλλά δεν έχω pickaxe. Ένα iron για να μπορώ να φτιάξω μια άλλη και πάρει δικιά μου. Αλλά δεν έχω κάτι, γι' αυτό σου λέω δώσε μου άλλο ένα iron. Ωραία σου. Τώρα πρέπει να το ψήσω. Δεν σύμφερε αυτό που έκανα, αλλά εντάξει. Προτιμώ να πάω να πάρω τα diamonds. Ισχύει δεν σύμφερε. Και λέει είναι ένα ρε. Ένα είναι. Ένα είναι. Όχι, δύο είναι, εντάξει. Ω! Από πάνω έχει κι άλλα! Πάω. Θα Άκυρο, τα δεις, τράβω. δεν πιστεύω. Εκτός αν είναι κοντά μου, μην πας. Άμα είναι μακριά, μου τράβω. Από πάνω! σκύλε. Δεν θα το κάνεις αυτό. Έχει και κάτι μυστικά περάσματα πρέπει να ξέρει.
Αλλά θα πάμε, θα πάμε. Έχει και gold, δεν έχω πάει. Δεν Το πάω. τέλος από πάνω μου έχει κι άλλα. Θα σου δείξω. Έχει κι άλλα. Δεν ξέρω, αλλά αυτό που ξέρω είναι σίγουρα ότι εδώ πέρα έχεις Παναγιά στα μάτια από μόνος. Έλα κρυπερόνι. Τα. Εγώ βλέπω κι άλλα, αλλά είναι εκτός border. Ωου! Πάρε και λάπης για να κάνουμε enchants. Κάτι. Να δείτε τι θα πεις αν είναι κακό. Όχι, αν είναι κακό. Όχι, δεν είναι κακό, ναι, παλεύετε, ναι. Η μόνη φάση που προσπαθήσαμε να κάνουμε πάλι το ίδιο, δεν είχαμε λάβα. Εντάξει. Οπότε... Όχι ρε! Πάνω σήμερα! Α, Εδώ βλέπουμε το χαράμπα που ρεμάει 7 ζόμπι. 4 στην πραγματικότητα, αλλά εντάξει. Έλα, θα είμαι στο πόρταλ. ναι. Δεν έχω φαγητό αυτή τη στιγμή, έχω μόνο ένα καρότο που το πέτυχα από ζόμπι. Όσο Μην πεις άλλα τόσα πράγματα! Όσο πολεμάς πάω. Όχι ρε, πες που μάλλον. Χειρότερο μέρος δεν παίζει να υπάρχει ρε μαλάκα για να μας βγάλει. Εν τω μεταξύ πέθανα. Έτσι και... 3 ζωές. Εντάξει, το έχεις. Μόλις σε πέρασα τα είναι στόχο. Μπρο, μέσα δεν παίζει να βγει τίποτα ρε. Στην ζωολεξία ρε, έχω πεθάνει πόσες φορές. Δεν ξέρω γιατί ήμουν τόσο hype ότι θα μπαίναμε σπηλιά. Δεν έχει κάτι σπηλιά. Άμα το... Δεν έχουμε κρεβάτι. Δεν θυμάμαι που είναι το σπίτι μου ρε. Απλά... Ω, γίνεται της μουρλής ρε. Πω, πάει τον έχω πιει ρε. Μόνο εσύ. Άμα πάρεις τα πράγματα απλά έλα πάνω ρε. Βρήκα το σπίτι σου, τώρα ξέρω που είναι το δικό μου. Δεν το πιστεύω πάντως να χαθούμε, ξέρω εγώ, σε έναν κόσμο 120-120. Ναι, ούτε εγώ. Λοιπόν, βλέπεις που είναι ο πύργος μου. Δεν ξέρω αν άκουσες τον Creeper, εγώ ήμουνα. Όχι! Όχι το μαλακισμένο! Τα έχω πάρει εγώ! Δεν βρίσκω τα καλά! Τα diamonds αυτά τα έχω εγώ! Έλα πάνω γρήγορα εδώ! Ρε πως ανέβουμε πάνω! Έλα στο νερό γρήγορα! Μη μας πυροβολήσει ο σκελετός! Είμαι 2,5 χάρτη! Είμαι μισή καρδιά! Μη βάλεις τίποτα! Είμαι μισή καρδιά! Φέρ' τα όλα για να τα μοιραστούμε! Φέρ' τα όλα! Και θα στα δώσω εγώ! Πάρε αυτό, είναι σίγουρα δικό σου! Πάρε, ναι, diamond pickaxe, ναι. Βασικά τίποτα άλλο δεν έχω. Όντως. Ναι. Ωραία, βάλ' τα iron να ψήνονται. Coal δεν πήραμε ηλίθιοι. Έχω σπίτι μου κόλλ, δεν είναι θέμα αυτό. Ωραία, κάτσε ρε, η pickaxe η iron είναι δικιά σου αυτή. Πήρα και iron pickaxe. Μη με βαράζε. Ωραία, τα έχεις βάλει εκεί. Είμαι μισή καρδιά ρε, απλά θέλω κάτι να φάω ρε. Απλά σου κάνω μια ιδέες. Τι να κάνουμε τώρα. Ωραίος φίλος ρε. Έστω 2 ψωμιά έπρεπε να σου πάρω. Μια χλέπα που είμαι. Χάσες. Θες να μου πάω μια γρήγορα σπίτι μου. Τα 12 iron που μου έχεις δώσει τα έχω βάλει στο δικό σου φούρνο. Μαζί με τα 13 μου έδωσες είναι μαζί με τα 12. 13 μου έδωσες 12 ήταν ήδη μέσα, οπότε λέω το ίδιο θα είναι. Τα πετάω μέσα. Ναι, αυτός. Ωραία. Κάτσε τώρα, γιατί έχω 5 οψίδε, 4 δεν ήθελα να πάρω. Τα iron ψήθηκαν. Τα 16 δεν έχω άλλα να βάλω για να ψηθούν. Εντάξει. Τα 6 διαμάντια καταρχάς είναι δικά σου, να έρθεις να τα πάρεις. Εγώ άκου τώρα τι θα κάνω. Φτιάξω ένα demo chest. Να τα πούμε. Και μου μένουν 6.
Τι από. Μόνο μποτάκια. Ωραία. Και ένα σπαθί. Ωραία, αυτό θα κάνω. Θα κάνεις σε chatting table. Ω, δεν κάνω σπαθί, θα κάνω enchanting table. Μαλακία, έχεις δίκιο, ευχαριστώ μου το θύμα. Μαλάκα, θα χάναμε τα διαμάντια, ρε. Γιώργο, ευχαριστώ, ρε. Πάω να ψάξω για sugar cane, ρε. Ωραία, τράβε. Άμα βρεις τίποτα πες. Κάτσε, ψάχνω, μαλάκα, δεν έχω βρει τίποτα. Άμα δεν έχουμε, τον έχουμε πιει, Γιώργο. Ευχαριστώ για την έκπληξη. Δεν πειράζει. Κάτσε, σου πω. Ω, μαλάκα! Ωραία. Στο διάλογο νομίζω ότι έχει μόλις ένα μέσα. 3 είναι, φτάνουνε. Θα τα φυτέψουμε στο πλάι, πάρουμε τέλος. 3 χαρτιά θέλουμε, για ένα βιβλίο οπότε. Ρε έξυπνα. Θα τα φυτέψουμε, θα πάρουμε τα άλλα. Όχι, τα χαλάω τα 3, δεν πειράζει. Αφού ένα βιβλίο θέλουμε, δεν θα χρειαστούμε άλλο. Δεν θα κάνουμε 15 βιβλιοθήκη, λες και έχουμε levels. Έχουμε πεθάνει. Πρέπει να πάρουμε levels τώρα. Ούτε με το δράκο δεν τα καταφέρουμε, ρε. Θα κάνουμε έτσι τόσο πολύ. Σκύγες. Ωραία, τα κάνω χαρτί. Μαλάκα, είχα 17 levels, ρε. Απλά θα ξαναπάμε να πάρουμε levels από τη σπηλιά μέσα, ρε. Σίγουρα. Να. Θα κάνω κάτι που δεν περίμενα να κάνω τόσο σύντομο σε αυτό το γκολ. Για πες. Έτσι μισό. Ναι, καλά, θέλω κι εγώ. Πώς το ες? Α, έχεις πρόβατα, ρε. Ναι, ρε. Πρόβατα, ρε. Άμα τους έχω ότι τα έσπαξα όλα και δεν έχω τίποτα. Τα σκότωσες αντί να τα κάνεις με ψαλίδι. Ναι, γιατί ήθελα το φαγητό. Are you stupid? Ρε μπρε, έχω 2. Είσαι αφουτουστικούλης. Έχω να σου δώσω μαλλί. Ξέρεις, έχω 2 όμως, δεν έχω 3. Είναι grey όμως, δεν έχεις άλλο. Α, grey είναι άλλο το. Ωραία, φέρ το grey. Και δεν θα κάνω, θα πάω να φτιάξω τώρα μαλλί για να τα κουρέψω. Πώς να Ένα φτιάξεις? πρόβατο χυμί. Κάτσε, όχι, είναι την μικρό, ρε. Μαλάκα, θα με σκοτώσει, άστο, φεύγω, είσαι κίνδυνο. Μαλάκα, το Nether είναι ό,τι χειρότερο, ρε. Ναι, να δω πώς θα καταφέρουμε να κάνουμε το τέτοιο, ρε. Φέρε fuel να φτιάξουμε μετά iron, ρε. Γιατί πόσο iron είναι. Έχω 7 και 9 για σένα. Άμα το σκοτώσω, τι θα μου κάνεις? Άμα το σκοτώσεις, ξέρω που μένεις. Εντάξει, και εγώ ξέρω που μένεις. Ωραία, έλα να δεις τώρα το καλύτερο κρεβάτι που θα φτιάξεις ποτέ η ιστορία του Minecraft Parkour. Το δικό μου είναι βασικά. Αλλά εντάξει. Γιατί? Όχι, σένα είναι γκρι. Εγώ θα το κάνω Όχι, άσπρο είναι. το κλασικό. Το Όχι, ναι. κρεβατάκι. Ωραία. Σου δίνω τα μισά για να έχω κι εγώ τα άλλα. Τι λες ρε παίχτη μου, δώσε τα μισά δώρα. Ναι, ρε. Σοβαρό λες. Ωραία, σκοτώνω τις 2 μεγάλες αγελάδες για level. Όχι, efficiency 2 μόνο. Bro, efficiency 2 είναι πολύ καλό για τέτοια levels. Πόσα levels έχει? Είχα 10, τώρα έχω 7. Πόσα έχεις? 10? Είχα Bro, 10. φέρ τα levels. Καλά, θα πετάξω ένα γρήγορο ετσάν πάνω στα τέτοια. Εγώ μόνο efficiency 1 μπορώ να κάνω. Ωραία, πάμε κάτω. Θα κόψω ένα δέντρο γιατί δεν έχω ξύλα πάνω μου για να κάνω στέξη. Ασπίρα δεν έφτιαξα, το ξέχασα. Όντως. Θα τρέχω κάτι σαν χαζές τώρα, κάτσε να δεις. Τι έχω να πω. 20 είμαι. Δεν προλαβαίνουμε, είναι παρά τέτοιο. Έχουμε 8 λεπτά όσο προλάβω. Ωραία, κατέβα. Απλά να μαζέψουμε. Απλά να μαζέψουμε λίγο αέρα. Μαλάκα. Ήδη τρέχω για τη ζωή μου, ρε. Εγώ σκοτώνω λίγα ζόμπις και αυτά. Θέλω 3 iron για κουβά τώρα, γιατί χωρίς κουβά. Άμα δεν πάρω κουβά στο end, πάει θα πεθάνω 1000 Α, ναι. φορές. Ήρθαμε για XP κάτω στη σπηλιά πάλι. Τώρα συνέχισε, έπρεπε να το πω. Όσο προλάβουμε, Γιώργο. Μπροσκάς. Όχι, πάλι 3. Θα σε βοηθήσω εγώ, μη φοβάσαι. Έλα, γιατί εγώ δεν έχω κανένα σπίδα. Ευχαριστώ για το level πάντοτε. Ναι, ρε. Τίποτα. Όχι, τι είχανε 2 ζομπάκια! 2 τέλος. Ναι! Την έκασα τη βάρκα.
Πάω να σκοτώσω τα άλλα πράγματα. Κυνηγάνε μένα τα ζομπάκια ρε. Όχι ρε μαλάκα. Αιτία σου. Απλά αλλά πάνω να μου δώσει τα πράγματα. Έχουμε. Ωραία, μου έδωσε τα πράγματα άλλα. Πάλι καλά. Και ναι, τελικά αυτή η εκδρομή για level speed για χάλια. Και θα κάνουμε μια προσπάθεια να ξαναπάρουμε levels. Λίγο πάνω εδώ. Ό,τι θες. Όχι τώρα, άστο μετά. Iron πρέπει να βρούμε κιόλας. Ναι, η προσπάθεια 2 για XP ξεκινάει. Οριακά δεν πέθανα πάλι μόνος μου, ρε. Έχω 4 τόρτσες, με το που μείνω από τόρτσες απλά τρέχω για τη ζωή μου πάλι. Τρέχω για τη ζωή μου. Οπ, XP. Nice. Μόνο και μόνο από αυτά τα δύο πήρα σχεδόν ένα ολόκληρο level. Αναγκαστικά πρέπει να το φάμε λίγο damage. Ωραία. Έχεις βρει καν iron bro, χρειαζόμαστε. Δυστυχώς όχι ακόμα. Θα βρούμε σε λίγο. Ω, ζόμπι με σπαχτή. Πριν σκότωσα ένα ζόμπι με φτιάρι. Ω, το έχεις φωτίσει, respect. Ναι, ό,τι είχα τέλος πάντων, γιατί έμεινα. Αφού εσύ μ' αρέσει που βλέπεις ότι το έχω φωτίσει, ενώ έχεις το ριζόσπακ ανοιχτό. Ναι, αλλά φαίνεται ως ντατόρτης. Καλά, επειδή δεν έχω τίποτα, απλά θα κρατάω το μελάνι από τα καλαμάρια που λάμπουνε, ρε, απλά για να βλέπω λίγο. Μαζεύω και κανένα γκολ, άμα να κάνουμε κανένα γκολ, δεν άκου. Για XP και πάμε πολύ καλά μέχρι ώρας. Έχω ήδη σχεδόν 5,5 level. Ναι, αυτό είναι χάλια. 6. Ρε μαλάκα, ναι, αλλά δεν έχω κάνει τίποτα. Δηλαδή έχω σκάψει 10 μπλοκ με το ζόρι. Καλά, ισχύει κι εγώ 7 levels. Τότε τι είναι χάλια. Πολλά Χάλια αυτές. είναι, ξέρω εγώ. Δεν τα χρειαζόμαστε τα levels τώρα τόσο πολύ πλέον. Ναι, αυτό. Σε πόσο είμαστε στο μείον 45. Αν μπορώ να πάω στο μείον 52-53 ήταν να ξεκινήσω στο τρίπμα, να βρω τίποτα diamonds πάλι. Με τη μεγάλη ζομπάτσι. Πρόσεχε. Δεν βγάλεις από τι ρε. Δεν μπορώ να το παρέσω μωρέ. Φαντάσου έτσι την είχα για εμένα. Φαντάσου να την είχα για εσένα. Να μας την είχα για εσένα, θα αφήσεις πεθάνει κι εσύ. Θα έχω πεθάνει κι εγώ. Και θα ήμασταν όλοι πολύ καλά. Μου μπήκε μια ιδέα τώρα να μαζέψω πολλά ores, πολλά ξύλα και πέτρες από εδώ κάτω, ξέρεις. Και απλά να κάνω ένα βίντεο που θα χτίσω ένα τεράστιο σπίτι, ρε. Τεράστιο. Δηλαδή θα χτίσω ένα σπίτι 120 με κόσμος, 30 μπλοκ πίσω. 30 επί 30. Πώς το portal έπρεπε να το μετατινήσουμε πάνω, λόγω. Βαριέμαι τώρα να σκάβω διαμάντι. Καλύτερα εδώ, κάθε φορά που κατεβαίνουμε να έχει φάση, να παλεύουμε και λίγο, να έχει κανένα content. Τι, όχι, παρέτσες να σκάψεις obsidian, έχει διαμάντι. Το πες λάθος. Ναι, το ίδιο. Ναι, ρε, το ίδιο. Wizard. Το σκότωσα! Το πήρα potion! Μάγιστα είναι αυτό, τι wizard! Ρε μαλάκα, μπερδεύτηκα! Εντάξει. Ρε φίλε, μπερδεύτηκα. Βρήκα witch, θέλω να πω ότι είπα wizard, τι να κάνω τώρα. Wizard. Έχω βρει κι άλλα iron, αλλά είναι ψηλά. 7 στα ρε φίλε, αφού iron δεν είναι